Καλησπέρα και από μένα. Είναι σημαντικό το ότι υπάρχει τόσος κόσμος ακόμα στην Πλατεία Ελευθερίας για να μας ακούσει. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ λοιπόν τι να σας πω, ότι έχω γκρεμοτσακιστεί 100 φορές και έχω σηκωθεί 150, δεν θα σας πω ότι είναι ψέματα. Μιας και μιλάμε απόψε μόνο γυναίκες, πριν 4 χρόνια είμαι καλεσμένη στο Πανεπιστήμιο στα Χανιά να μιλήσω για γυναικεία επιχειρηματικότητα. Είμαι πάρα πολύ αγχωμένη γιατί θα είναι πάρα πολύ γνώστες του αντικειμένου και επίσημοι. Και όπως κάνω βόλτα στο χωριό μου, από τον Κρουσόνα είμαι, όπως κάνω βόλτα στο χωριό μου σε ένα στενό, κάθονται 3 κυρίες πίνουνε καφέ, με φωνάζουνε έλα να πιεις κι εσύ μαζί μας ένα καφέ. Κάθομαι και λέω τον πόνο μου, ότι αύριο θα πάω και πώς θα μιλήσω και τι θα κάνω. Κάθεται μία γιαγιά στον ήλιο, γιατί ήταν φθινόπωρο, έτσι ακουμπισμένο με το μαντίλι και μου λέει «Μωρ Μαρία, έτσι που θα πας δεν είναι επίσημη?» Λέω θα είναι. Να το σε πεις πως αν είχαν μυαλό θα la βάλουν στην κυβέρνηση γυναίκες, γιατί η κάθε γυναίκα στο σπίτι της διοικεί 5 υπουργεία. Το Υπουργείο Οικονομικών, Εξωτερικών, Εσωτερικών, Παιδείας και Θρησκευμάτων. Εγώ λοιπόν πηγαίνοντας άρχισα την ομιλία μου έτσι, ήμουνα πάρα πολύ αγχωμένη και απόψε είμαι. Ήμουνα πάρα πολύ αγχωμένη και αρχίζω λοιπόν την ομιλία μου έτσι. Και γίνεται το σχόλιο κάτω, έχει δίκιο η γιαγιά. Έχουμε δίκιο, αλλά εμείς οι γυναίκες πόσο υποστηρίζουμε τις γυναίκες. Αυτό μόνο το βάζω σε ερωτηματικό γιατί έρχονται εκλογές και είμαι και υποψήφια. Τέλος πάντων. Στο Δήμο Μαλεβιζίου, να το θυμηθείτε, με τον Δημήτρη τον Πιτσικάκη. Πάω τώρα στην ιστορία μου. Μου έχουν πει ότι έχω 5 λεπτά, 7, ωραία. Λοιπόν, εγώ έχω πάθει, όπως σας είπα, πάρα πολλά πράγματα και σκαμπίλια έχω φάει στη ζωή μου. Δεν θα σας πω όταν ξεκίνησε αυτή ο Αναπτυξιακός Σύλλογος, δεν θα σας το πω γι' αυτό. Τι πόρτες χτύπησα, πόσα χαστούκια έφαγα, πόσες προσβολές έφαγα. Επέμενα όμως και να το αποτέλεσμα. Και είμαι υπερήφανη που με παίρνουν από τα γραφεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης να μας συνεννοηθούν για πράγματα και να βοηθήσουμε σε πράγματα. Το τελευταίο θα σας πω που έπαθα, που είναι, επειδή σήμερα είμαι από τις 6 ώρα το πρωί στο πόδι, πρέπει να κάτσω γιατί δεν είμαι μια μεγάλο κοπέλα. Θέλω να δουλεύω κιόλας τόσες ώρες. Λοιπόν, πριν 8 χρόνια, οικονομικά δεν ήμουν καθόλου καλά. Έχω ένα χώρο, το Ξαθέρι, στην Αγία Ειρήνη, στον Κρουσόνα. Είναι ένας πολυχώρος, αγροτουριστικό κομμάτι. Έπρεπε λοιπόν να το στήσω αυτό. Το σπίτι μου όμως ήταν στο Κοκκίνι. Έχω μία μαζονέτα και ένα διαμέρισμα. Έμενα εκεί. Αποφασίζω λοιπόν να το νοικιάσω και να πάω στον Κρουσόνα να εδραιώσω την επιχείρησή μου, να τη στήσω, να δω τι θα κάνω, πώς θα πορευτώ. Την νοικιάζω λοιπόν σε Ολλανδούς, μορφωμένους. Είχαν εναλλακτική μορφή ψυχικής υγείας, υπερήφανη εγώ, εντάξει όλα καλά. 5 χρόνια πηγαίναμε. Δεν μπορώ να πω ότι είμαστε σε όλα καλά, αλλά πηγαίναμε. Και ξαφνικά, στον 6ο χρόνο, όπως κοιτάζω στο διαδίκτυο, για να δούμε το σπίτι μου, να το, αυτό είναι. Όπως κοιτάζω στο διαδίκτυο, βλέπω το σπίτι μου νοικιάζεται. Λέω εγώ το νοικιάζω το σπίτι σε άνθρωπο. Έχουν λοιπόν φτιάξει μία εταιρεία, νοικιάζουν το σπίτι μου σε Airbnb και όλα τα υπόλοιπα που ακούσαμε προηγουμένως. Το έχουν δηλώσει και σε μία εταιρεία στην Ολλανδία. Εγώ όλα αυτά τα χρόνια βλέπω ότι υπάρχει κόσμος στο σπίτι, αλλά μου λένε είναι τα ξαδέλφια μου, φιλοξενώ τους φίλους μου και εγώ η ξύπνια στραβή. Δεν κατάλαβα πράγμα. Μάλιστα τους έλεγα δεν τις φέρνετε στο χωριό την οικογένειά σας να πιείτε μια ρακή, να τους κάνω και τραπέζι. Και αυτοί αυτό το πουλούσανε. Όταν λοιπόν το καταλαβαίνω και
Τους λέω, σταματήστε σας παρακαλώ πάρα πολύ και πρέπει να φύγετε. Θα έρθει το παιδί μου από το εξωτερικό, παρένθεση, ο γιος μου είναι στη Φιλανδία. Ζει εκεί με την οικογένειά του. Λοιπόν, λέω θα έρθει με όμορφο τρόπο για να δω πώς μπορώ να το διαχειριστώ αυτό. Θα έρθει το παιδί μου από το εξωτερικό, πρέπει να φύγετε. Δεν φεύγουνε με τίποτα. Μέχρι που θυμώνω και λέω θα μιλήσετε με το δικηγόρο μου. Ωραία. 1,5 χρόνο για να βγουν έξω. Δεν πληρώνουν ενίκιο. Και όταν λοιπόν λέει θα σου δώσει ο αδελφός μου το κλειδί, ο αδελφός του μένει στο κοκκίνι. Και όταν λοιπόν πάμε, η δικηγόρος τους, ο δικηγόρος μου και εγώ να παραλάβω το σπίτι, για δώσ' μου την άλλη διαφάνεια σε παρακαλώ, αυτή ήταν η κουζίνα. Και στα 2 διαμερίσματα όμως, έτσι, τι βλέπω, αυτό. Τα έχουν ξυλώσει όλα, τα έχουν πάρει όλα, ντουλάπες, η καμπίνα από το λουτρό και όλα αυτά και παθαίνω σοκ. Προλαβαίνω λοιπόν να βγω έξω και να κάτσω στο σκαλοπάτι, λες και μου χύνουνε κρύο νερό, αρχίζει να μου διάζει όλο μου το σώμα και λέω Μαρία ηρέμησε. Δεν είναι για να το πάθεις αυτό, θα δεις πώς θα το διαχειριστείς. Είχανε πάρει και την τρίτη διαφάνεια, 25 τετραγωνικά, μία πέργολα, έχουν ξυλώσει και τα ξύλα και τα κεραμίδια πήραν, τα πάντα. Μόνο τους τοίχους. Μόνο τους τοίχους. Καταστροφή μέσα δεν μπορείτε να φανταστείτε. Και όταν πάω λοιπόν στο αστυνομικό τμήμα και κάνω καταγγελία, ο διοικητής μου λέει κυρία Πιτσικάκη, μα τι σας πήρανε? Με ρώτησε ο άνθρωπος 3 φορές. Λέω να σας δώσω μια φωτογραφία για να δείτε. Τώρα λοιπόν, εγώ είμαι στα δικαστήρια που πρέπει να τους βρω, που πρέπει να μου πληρώσουν τη ζημιά. Τέλος πάντων, θα πάει 3 χρόνια, 4 χρόνια. Έχω θυμώσει και όπως λένε και στο χωριό μου και στο Βουζιού το κέρατο να μπουνε θα τους βρω και θα γίνει ένα δικαστήριο που και εγώ δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Αυτά είναι η εμπειρία μου. Το συμπέρασμα, να σας πω, την ώρα που κάθισα και λέω δεν θα πας στο νοσοκομείο Μαρία, θα το ξαναφτιάξεις και θα το δώσεις εσύ σε εταιρεία να το νοικιάζεις. Σε 1 μήνα μέσα το έφτιαξα. Τι κατάλαβα από εκεί? Ότι έχω φίλους, ότι έχω ανθρώπους που με στηρίζανε. Μου πήρε η μαζονέτα για να φτιαχτεί 10 χιλιάρικα. Τη σημερινή εποχή 10 χιλιάρικα, εγώ να σας πω, πολύ δύσκολα. Τουλάχιστον εγώ δεν ξέρω τι κάνουν οι άλλοι, πάρα πολύ δύσκολα. Πήγαινα όμως να πάρω air condition, ψυγεία, πράγματα, όλα αυτά που χρειάζονται, κουζίνες να ξαναφτιαχτούν, για να δείτε πάλι αυτό που λένε στο χωριό μου. Άμα έχεις ένα κούτελο καθαρό, πήγαινα λοιπόν στο μαγαζί. Τώρα τι να σου πω, ότι δεν έχω? Τι θέλεις κυρία Μαρία, πάρ' το μαγαζί και σήκω και φύγε, όποτε έχεις θα με πληρώσεις. Το σπίτι φτιάχτηκε, είναι νοικιασμένο και ελπίζω ότι θα βγάλω και τα χρήματά μου. Αυτά είναι, εγώ τώρα αν καθίσω έχω να σας πω ιστορίες που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Αλλά αυτά είναι για άλλη φορά.